Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Είμαι ο Προντόμης. Και εγώ είμαι η Νουμπάνα. Και σήμερα θα παίξουμε Minecraft, αλλά θα μάθουμε στην Νουμπάνα που δεν ξέρει Minecraft να παίζει Minecraft. Εμένα είναι η πρώτη μου φορά που παίζω και θα αφαιθώ στα έμπειρα χέρια του Προντόμη για να μου δείξει. Ωραία, δείξε μου τώρα τι κάνω. Ωραία, λοιπόν, πρώτον ακολούθησέ με. Εδώ, Πού είσαι? εδώ. Είσαι πολύ μακριά. Α, σε είδα. Έλα. Σε είδα. Έλα. Λοιπόν, άρχισε να σπάς ένα δέντρο. Ο στόχος στο Minecraft ποιος είναι? Να επιβιώσεις και να νικήσεις τον Netherdragon. Το οποίο δεν θα προλάβουμε να κάνουμε. Πώς χτυπάω? Τι κάνεις? Και με δεν σκανάλι. Εγώ λουντάρω ένα τσέστ. Τι σημαίνει λουντάρω? Όχι, αλήθεια δεν ξέρω τι σημαίνει λουντάρω. Λοιπόν, λουντάρω σημαίνει όταν κάτι το παίρνω, ας πούμε. Το παίρνω, το κλέβω, πώς να το πω. Το κατακτάς, το αποκτάς. Ναι, αυτό, κάτι τέτοιο. Εντάξει, πού είμαι, έχω χαθεί. Ναι, είσαι πολύ μακριά. Περίμενε λίγο εκεί που είσαι. Όπα, κάποιον βλέπω απέναντι. Μια γελάδα. Α, γλυκούλα. Την οποία θα σφάξω. Έλα, Κοίτα. με βλέπει. Ποιος είναι αυτός δίπλα σου? Εσύ είσαι πάλι. Α, γιατί έχω πορτοκαλί μαλλιά, δεν τα διάλεξα. Έτσι Πού είναι. είσαι? Α, περίμενε. Εγώ πάνω να σκοτώσω την αγελάδα που έχεις δει. Α, σε και βλέπω. πάλι σκύβεις. Πώς ξεσκύβω? Με το κύκλο. Τώρα είμαι ορθιά. Την αγελάδα γιατί την σκότωσες? Για να πάρω φαΐ. Πώς αλλιώς να Να κάνεις? ρωτήσω κάτι. Τι? Στο Minecraft δεν μπορούμε να είμαστε vegan? Γίνεται, αλλά πρέπει να βρεις village. Με καρότα ή να κάνεις δικιά σου φάρμα. Μπορούμε να πάμε να κάνουμε δικιά μας φάρμα? Τι θες να σου δώσω ψάρι? Ναι. Αν θες σου δίνω ψάρι. Καταρχάς εδώ που μπήκαμε τώρα ποιος είναι ο στόχος μας? Μόνο κόβουμε βόλτες, δεν θα πάμε να φτιάξουμε κάτι? Θα πάμε. Μη σκοτώνεις άλλες αγελάδες, τρε παιδί μου. Μα τις χρειάζομαι. Τι να σου πω. Αφού βλέπω έχεις εκεί και ψωμί και κρέατα, φτάνει. Τα κρέατα τα πήρα από αγελάδα. Αλλά... Ωραία. Ποιος είναι ο στόχος, ρε παιδί μου? Εγώ Να δεν έχω επιβιώσουμε, καταλάβει. να φτιάξουμε ένα σπίτι. Πού είναι το σπίτι, πού θα το φτιάξουμε? Μην περιμένεις σε 2 λεπτά να έχουμε φτιάξει ολόκληρη βίλα. Ποια βίλα? Εγώ δεν έχω καταλάβει. Εσύ καλά παίζεις, εγώ τι πρέπει να κάνω? Πού είμαι καταρχάς? Απλά μην κόβεις βόλτες εκεί, Νουμπάνα. Πού είσαι, δεν μπορώ να σε βρω. Απλά κόβεις βόλτες, ρε φίλε. Περίμενε. Έπεσες στο νερό, τώρα θα πνιγείς. Τι, όχι. Λοιπόν, τι θα το σώθεσαι? Το βλέπω. Πώς θα σωθώ? Καλά, εντάξει. Καλέ, θαλασσοπνίγω, με βοήθα. Σε βοήθησα. Πού? Ωραία, φίλε. Έλα. Αγγελούι σου. Μιλάς έτσι. Συγγνώμη. Τι συγγνώμη. Πρώτη φορά παίζω και ούτε καν μου έχεις εξηγήσει τι θα κάνουμε. Αφού... Ωραία. Τώρα σου το είπα. Λοιπόν, Κάτσε τώρα να βγω κι εγώ. να τη σκοτώσω αυτή την πάπια. Ναι. Πώς? Κότα είναι. Αχ, τι λυπάμαι, μωρέ. Αν θες να τη σκοτώσεις, τι να σου Δεν θα πω. τη σκοτώσω. Καλά, εντάξει. Μόνος μου θα μαζέψω φαΐ. Δεν πειράζει. Θα ταΐζεις και εμένα. Ναι. Ωραία, τώρα χωρίς πλάκα έχω αρχίσει και βαριέμαι. Πού να πάω να χτίσω ένα σπίτι? Κάτσε καλή να σε βρω, γιατί όλα κόβεις βόλτες και πάω μακριά από μένα και λες μετά ότι εσύ δεν με βρίσκεις. Κάτσε τώρα να βρω εγώ εσένα, γιατί δεν μας τα λες καλά. Γεια. Κάτσε, περίμενε. Πες μας σε είδε. Να σε. Γιατί σκύβεις πάλι, ρε φίλε? Κάτσε να τη σκοτώσω εγώ.
Σκότωσε. Αδίστακτος είσαι. Αν δεν σκοτώνω και εσένα, έλα. Όχι ρε, γιατί να Μην με σκοτώσεις. πέσεις πάλι στη θάλασσα, έλα μαζί Ναι, μου. πού πάω. Όχι. Από εδώ. Άνοιξε την κάμερα, καλέ. Πάλι Όχι. πας να πέσεις στη θάλασσα να πούμε. Α, ρε φίλε. Έλα, από το δέντρο. Δεν ξέρω τι να κάνω. Θα σε πάω εγώ. Ναι. Ωραία, Λουμπάνα. Να με. Ωραία. Πάμε στο Ισιάδη, θέλω να φτιάξω σπίτι. Εντάξει, τότε ακολούθαμε επιτέλους. Οπ. Κολλά στα δέντρα. Έλα, σ' ακολουθώ ρε παιδί μου. Λίγη επίοικια. Πρέπει να αλλάζει και την κάμερα για να παίξει. Είναι πολλά να διαχειριστώ, ναι. Όπα. Έλα, Εσύ σε βρήκα. Α, κάτσε, τρώγα το. Εγώ θα το σκοτώσω. Αφού το χρειάζομαι. Έλα. Από εδώ. Έλα. Οφ. Το πρώτο μισό ακολούθα, το όνομά μου. Πού είσαι, μα έφυγες. Στρίψε την κάμερα. Κάτω. Να με. Έλα. Ούρνη. Τσα. Έλα. Όχι. Το μωρό δεν σου δίνει καν φαΐ, οπότε. Θα σκάσω το. Πού είσαι, σ' έχασα. Θα σκοτώνω ένα μωρό γουρούνι. Έλα, ρε. Καλά, εντάξει. Αυτό τι είναι. Μωρό πρόβατα είναι. Άστα, μωρέ. Επειδή είναι μωρό και δεν μου δίνει κάτι, θα το βρίσκω. Ναι. Πού θα χτίσουμε είναι το θέμα. Έλα μαζί μου. Να χτίσω μια βάρκα και να πέρασουμε από το λιμάνι να πάμε σε ένα νησάκι. Κάτσε, περίμενε. Θα με βάζει σε νησί. Έτσι και είναι εκεί. Θα με περίμενε να φτιάξω μια βάρκα. Ναι. Πώς τη φτιάχνουμε τη βάρκα. Παίρνεις το crafting table. Και εδώ πέρα. Και μαζεύεις τα υλικά σου, λέει τι υλικά Ναι. χρειάζεσαι για βάρκα. Πού την έβαλες τη βάρκα σαν επιλογή. Την έχεις εδώ στο crafting table. Οκ. Έχεις μερικές επιλογές. Και Και τι ζητάει για να τη φτιάξουμε. κάτσε εδώ την βρήκα ακόμη. Πώς πας στο crafting table, πώς το είπες. Πας πάνω. Με αριστερό κλικ. Δεξί. Στο εδώ. Α, Είναι αριστερό. να δω μήπως έχω κι εγώ. Δεν έχεις στείλει πάνω σου. Πού το ξέρεις. Κάτσε. Δεν έχεις. Κάτσε ρε, δεν θυμάμαι τι θέλει για βάρκα. Πού Δεν σου λέει κάθε φορά. ξέρω τι θέλει για βάρκα, αλλά Θα θυμάσαι απ' έξω. ας πούμε. Περίπου. Αυτό θέλει. Και για κάποιον που δεν τα θυμάται απ' έξω, δεν θα έπρεπε το παιχνίδι να του λέει χρειάζεται τόσα ξύλα, τόσες βίδες, τόσα. Σου Δεν λέει ξέρω. ας πούμε. Εδώ, έτσι, να τη, επιτέλους την έφτιαξα. Έτοιμη. Ναι, την έφτιαξα. Κάτσε να πάρω και τα ξύλα μου. Αυτά που γιατί τα παίρνεις, είναι περίσσεμα. Ναι, είναι τα ξύλα μου. Τι κάνεις. Σου πάω το crafting table. Έλα τώρα γιατί βραδιάζει κιόλας, οπότε Όχι. και θα έρθουν Όπα, Ναι. κάτσε ρε, δεν σε βλέπω. Όπα. κάτω είναι. Απλώς προχωράω. Ναι. Μην πέσω στη θάλασσα, φοβάμαι. Κάτσε να σε... Πάμε και οι δύο. Ναι, βέβαια. Μέσα έπεσα. Όχι, είσαι τώρα πάνω στη βάρκα. Ωραία, κάτω τώρα. Δεν τη λες και άνετη τη βάρκα που έφτιαξες. Δεν είχε και πιο μεγάλη, τι να σου πω. Έτσι είναι οι βάρκες. Θα το δεχτώ. Εγώ όμως ζαλίζομαι στις βάρκες. Ένα λεπτό θα κάνουμε. Εντάξει, πώς το λένε αυτό το νησί. Περιμένεις να έχουν και ονόματα. Έλα. Δεν μπορούμε να βάλουμε εμείς. Πού στο μεγάλη άρκα. Μ' αρέσεις μικρέ. Όμως πως έλα με την ατσίνα. Κάτσε ρε, δεν σε βλέπω. Δεν σε έρχεσαι. Στο νησί έχει τέρατα. Ναι, πάντα έχει. Ναι. Παντού έχει. Δεν προλαβαίνουμε, ανοιχτώνει. Πότε θα φτιάξουμε σπίτι.
Τι να σου πω τόσο γρήγορα. Καλό, εντάξει, Ανάσε. θα αρχίσω να το φτιάχνω. Ναι, ρε, εσύ, κάπως δεν πρέπει να προστατευτούμε. Εντάξει, περίμενε. Να αρχίσω. Να κάνω 3 μπλοκς ύψος. Εδώ Καμαρούλα, μια σταλιά το ακούω αυτό το 3 blocks. ύψος. Τι να σου πω. Μην περιμένεις να κάνουμε από την αρχή και βίλα, σου το είπα και πριν αυτό. Καταρχήν δεν έχω τόσα υλικά για να κάνω βίλα. Πώς μπορούμε να τα αποκτήσουμε αυτά τα υλικά? Με ξύλο ή με diamond για να κάνουμε ένα diamond. Δεν είδα πουθενά να έχει diamond ή ξύλο. Μέσα ξύλο έχει παντού. Diamond όμως έχει μέσα στη σπηλιά. Δεν περάσαμε από σπηλιά. Πέρασαμε, αλλά χρειαζόταν να σε ψάχνω. Αράχνη, έλεος. Όπα, Αράχνη, να βοηθήσω. δεν μπορείς. Γιατί ρε, Εντάξει, βοηθά. πού πήγα? Εσύ, αλλού είσαι. Καλέ, δεν σε βλέπω, μη σε φάει. Εγώ έχω να σκοτώσω μια. Πού είμαι εγώ ρε παιδιά? Εγώ σε βλέπω, λες. Α, την είδα, τη βρωμαράχνη. Για έλα εδώ. Κάτσε, τώρα θα τη σκοτώσω λίγο. Έλα, αν σε βαστάει. Πέθανε, ρε. Κάτσε ρε, πώς θα έρθω? Κρύπερ! Κρύπερ, ερεδόμη, Τι να σου προντόμη, γι' αυτό σου είπα. επιτέλους. Τους καθάρισες? Όχι. Εντάξει, Πώς βαράω, Α, βρήκα. τώρα τους καθάρισα. Αλλά χρειάζομαι Και φύλλο. τους δύο. Ναι, και τους δύο. Μω, Το creeper πέθανε μόνο του. καλά να πάθει. Θέλω να πάρω. Πες μου λίγο τώρα. Εγώ φτιάχνω το σπίτι. Πού το, ούτε καν σε βλέπω. Δεν ξέρω, έχω παγιδευτεί, λες να είμαι πάλι Ναι. σκυμμένη. Είσαι στο νερό. Α, γι' αυτό. Να είμαι. Κάνω ένα μικρό Ναι, σπιτάκι. έλα. Κάθομαι εδώ και σε βλέπω. Μπορώ κάπως να βοηθήσω? Ναι, μου θες βοήθεια. Πώς? Έχεις blocks. Πώς το βλέπω αυτό? Με το τρίγωνο μπαίνεις στο inventory σου. Έχω? Όχι. Όχι, δεν έχεις. Δεν έχω τίποτα. Όχι, δεν έχεις τίποτα. Εσύ πού τα μάζεψες? Από την ώρα που εσύ χανόσουνα. Πολύ μου το χτυπάς αυτό που χανόμουνε. Πρώτη μου φορά ήταν. Καλέ, κάποιος με κοπανάει. Ναι, ένα ζόμπι. Α, Λες και δεν με βαράει εμένα. και σε ένα βαρέ. Πού σε Εγώ σε ζόμπι? σκοτώνω. Το σκοτώνω το ζόμπι. Φύγε. Άντε, άσε με. Πού το. Το έριξα στη θάλασσα. Έφυγε, ωραία. Όχι, το έριξα στη θάλασσα. Θα ξανάρθει μετά. Αχ, μωρέ, πάλι χάθηκα. Να τρυπώσω μες στο σπίτι. Ακόμη δεν το έχω φτιάξει. Αλλά εντάξει, έλα μπες. Μικρό το έκανα. Βρε, ίσα να βγάλουμε τη νύχτα. Θα τη βγάλουμε τη νύχτα. Είπαμε, καμαρίλα μια σταλιά, πρέπει να έχει και σκυπή. Όχι. Άντε, πες. Όχι τώρα. Αχ, Με σκότωσε. όχι ρε φίλε. Εγώ τι θα κάνω τώρα χωρίς εσένα? Θα πέθανες και εσύ μαζί μου. Πέθανε. Και εμένα με σκότωσε. Δεν σε σκότωσε και εσύ. Βουλή Φαντάς την έδωσα. Για να Και επανέρχομαι. Ναι. Είσαι Ναι, αλλά δεν ξέρω πού είμαι. στο αρχικό μας μέρος. Α, Κρύπερ. Creeper. Έλεος. Όχι ρε Δύο. φίλε. Αχ, δεν μ' αρέσει. Έλα. Θα με Λοιπόν. τρομάξω. Πας. Έλα. Τι να έρθω καλέ. Γεια σας παιδιά. Τελειώνουμε πεθαίνοντας. Το πρώτο μας επεισόδιο ήταν επεισοδιακό. Και πολύ Γεια σας. φόρο. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Φιλιά! Τσάου τσάου. Κάτσε να γίνει τώρα το πράγμα.